φάει 50 χοντό. Θα πας στο Βικτόρι. Παναυτός. Και στο είπε. Μα του έχει πεταχτεί η κιλούμπα μέχρι εκεί. Και καλά πήγε στο βυθό. Να δω τώρα από το βυθό πώς θα ανέβει σε πάνω. Α, καλά. Είδος. Έλα, βρε, αγόρι μου. Έμα, του μπάνιασες, αγόρι μου. Κανονικά εδώ έπρεπε να του έχουμε μια πισίνα, όλο σόδα. Να πέσει μέσα να το ευχαριστηθεί. Μα ναι. Άνθρωπε, με 50 χοντόκριτες να πέσει. Μια πισίνα σόδα και είσαι εντάξει. Ναι. Παπαγκάι, θα πας κι άλλο. Φιλαράκι, μη φάσαν. Όπου το κοιτάς το χοντόκ στον εγκέφαλο. Μα δεν είναι δυνατόν να το έχει κοίτα, το βλέπεις τον άνθρωπο. Η χαρά της χολυστερίνης. Και τα γλυκά πέσανε από πάνω και πέσανε. Έχουν μαζευτεί και κάτι μέλισσες, κάτι τις φύγε. Πάρε φίλε. Τώρα φίλε έρχεται η εκδίκηση του χοντόγκ. Όχι. Για να μάθεις να τρως 50 χοντόγκ. Γιατί τα προηγούμενα χοντόγκ που έφαγε παλικάρι μπορεί να ήταν σόι αυτό εδώ. Έφαγες τα ξαδέρφια μου, πάρτα τώρα. Πάρτα. Θα σε πάνε τα χοντόγκ στο τέλος. Και έτσι από πάνω και σως και μουστάρδες, άντε. Για να δούμε τι έχουμε σήμερα. Για να δούμε τι έχουμε για πρωινό. Πρώτο πιάτο. Κοκκινιστό. Μια σκάφη με κοκκινιστό, ναι. Καλή όρεξη. Μην είναι πουλιά. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω τι είναι. Κόλλησε ένα πίσω. Ναι, είναι ζωντανή η τροφή. Πάμε για το δεύτερο πιάτο. Για να δούμε, θα φάει. Δεν έφαγε το δεύτερο, έφαγε και το τρίτο. Όλο το γλυκάκι. Όλο το γλυκό, μπράβο. Έτσι, το ευχαριστήθηκες. Μπράβο, για να δούμε τώρα τι θα κάνει στα λουκάνικα. Στα λουκάνικα καλύτερα τα πάει, Ναι, λίγο. Φαίνεται τα προτιμάει ως τροφή. Μάλλον. Για να δούμε. Η εκδίκηση του λουκάνικου. Τις πετάνε διάφορα υλικά από πουλιά. Όχι, δεν είναι υλικά. Τι είναι? Είναι σως. Σως. Για το λουκάνικο. Σως πουλιού. Σως πουλιού, ναι. Όπα! Μια χαρά το φαγεί αυτό. Όπα! Άντε για... I don't think that was fair. Ναι. Όχι, το παραδέχομαι κι εγώ. Από την πλευρά μας ήταν λίγο κακή αυτό. Αυτά που είπαμε ήταν λίγο κακή, αλλά εντάξει. Εντάξει, τώρα καλός είναι ο χρόνος, κακός, θα δούμε παρακάτω. Όπα! Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω. Ο Batman. Ο Batman? Ναι. Φίλε, είναι ο Πολ, ο οποίος νομίζει ότι είναι ο Batman. Ναι. Τώρα, με αυτή την μπάσκα την Batman είναι αυτός, δεν μπορώ να καταλάβω, αλλά τέλος πάντων. Για να το δούμε. Μπας είναι ο θείος του Batman. Είναι ο Μπαρμπα Batman. Ο Μπαρμπα Batman. Γεια σου ρε Μπαρμπα Batman. Oh, did the neighborhood people call you? No, this didn't shine a light. Ούτε η Jill, κοίταξε, ακόμα και η Jill που τα πιστεύει όλα, δυσκολεύεται να πιστέψει ότι ο Batman δεν είναι ο Μπαρμπα Batman, αλλά είναι ο Batman. Ποιος τον Batman? Ποιος τον? Σιγά, απογειώθηκες βέβαια. Ο Μπαρμπα Batman. Για να λοιπόν. Ο Μπαρμπα Batman στο γνωστό εμπόδιο, όποιος νύχτα περπατεί, λάσπη, εκεί, αυτό. Εκεί, κάνει τη λάσπη. Στη λάσπη. Τι καλή όρεξη. Για να δούμε, όπα, την έκανε την μπάσκα. Αποκαλύπτει. Κυρίες και κύριοι, μια μεγάλη στιγμή αποκαλύπτεται εδώ μπροστά στο Wipeout ποιος είναι ο Μπάρμπας του Batman. Ο αληθινός Μπάρμπας. Ο Μπάρμπα Batman. Γεια σου Μπάρμπα Batman. Άφησε το στίγμα του. Ναι. Ο Μπάρμπας του Batman λοιπόν ο Πολ. Για να δούμε τι θα κάνει εδώ στην τραμπάλα. Άσε ρε Batman. Τι θα κάνει? Και τραμπάλα δεν είσαι. Όταν λέμε Μπάρμπα Batman εννοούμε Μπάρμπα Batman. Τώρα τι ψάχνεις να βρεις εσύ. Μήπως έπρεπε να φάει το πρωινό του για να δούμε. Ωραία. Όλο το κοκκινιστό. Άσε τίποτα για τα παιδιά που πεινάνε βρε. Εδώ κοίτα δεύτερο πιάτο βλέπεις. Εγώ το φάω. Καλή όρεξη. Έβαγε και το γλυκάκι και έγινε καινούριος. Όπα, το λουκάνικο δεν τα ξεπτούμε σε βαρύ. Ναι. Κοίτα, θέλω να το ρωτήσω κάτι. Ναι. Batman κολυμπάς? Για να δούμε. Κολύμπα.